Ο Πολιτιστικός και Αθλητικός Οργανισμός του Δήμου της Αγίας Παρασκευής είναι ο αρμόδιος για όλες τις αθλητικές και πολιτιστικές εγκαταστάσεις, αλλά και για όλες τις αθλητικές και πολιτιστικές δραστηριότητες που συμβαίνουν στο Δήμο. Εδώ βρισκόμαστε σε ένα χώρο ο οποίος κατασκευάστηκε επί της εποχής της Δημαρχίας του νυν Δημάρχου και χρησιμοποιείται από τον ΠΑΟΔΑΠ για πάρα πολλές δραστηριότητες. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είναι ένας χώρος ο οποίος συγκεντρώνει πάρα πολύ κόσμο για την αθλησή του. Δεύτερα ακόμα. Ωραία. Μπράβο. Βρισκόμαστε σε έναν από τους σημαντικότερους χώρους παραγωγής πολιτισμού στο Δήμο μας. Είναι το Δημοτικό μας Οδείο, το οποίο ανακαινήσαμε εκ βάθρων πριν από 2 χρόνια. Αυτό σε συνδυασμό με το γεγονός ότι δημιουργήσαμε 3 νέες αίθουσες μουσικής, ότι δείξαμε εξωστρέφεια και λόγω της σοβαρής δουλειάς που κάνουν οι καταξιωμένοι και έμπειροι καθηγητές του Οδείου μας, οδήγησε στην άνθηση του Οδείου που αύξησε τους μαθητές του από 200 σε 400 από το 2019. Στο πρόγραμμά μας είναι και η πλήρης ανακαίνιση και η ανάπλαση των εργαστηρίων τέχνης του Δήμου. Βρισκόμαστε στο Αθλητικό Κέντρο Θανάσης Δημαρχόπουλος. Σε αυτό το χώρο, ο οποίος είναι μεγάλος, είναι 20 στρέμματα, έχουν κάνει σοβαρές παρεμβάσεις. Η πρώτη ήταν η πλήρης ανακαίνιση των 2 γηπέδων τένις. Στη συνέχεια προχωρήσαμε στην κατασκευή μιας νέας αιθούσης χορού και γυμναστικής και μιας νέας αιθούσης για την ενόργανη γυμναστική για τα παιδιά μας. Έχουμε προχωρήσει και σε αρκετές στοχευμένες ενεργειακές αναβαθμίσεις. Πιστεύω ότι αναβαθμίσαμε κατά πολύ τον πολιτισμό και τον αθλητισμό στην πόλη μας. Οι πολιτιστικές και αθλητικές μας δράσεις και εκδηλώσεις έχουν γράψει ιστορία. Τιμήσαμε την εμπιστοσύνη σας και την χρειαζόμαστε και πάλι για να πάμε μπροστά, σταθερά και τολμηρά. Πολλές ευχαριστίες στο Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού, όλων των παρατάξεων που όλοι μαζί φτιάχνουμε τέτοια όμορφα πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ.